حلم زي كحلم معظم اليونانيين المصريين اللي هو الرجوع إلى مصر. إحنا المصريين ما فيش مشكلة فيه وخلاص. الرب الكبير. داكسي؟ نعم داكسي ميتكريانوس. ولا ابن الخياطة جاء في بيته في بلده. Κάιρο, 24 ώρες πριν από την επίσκεψη εδώ του Πρωθυπουργού κυρίου Καραμαλή. ما بين القرنين التاسع عشر والعشرين كان للجالية اليونانية حضور بارز في مصر، حتى قرر أكثرهم مع جاليات أجنبية أخرى الرحيل. أنا لاحظت أن اسم الحي هنا هو نفس اسم الحي حي هليوبوليس. في رحلة البحث عن هؤلاء الذين ولدوا وتربوا في وادي النيل ذهبت إلى اليونان حاملاً هذه التساؤلات: أين هم الآن؟ ماذا فعلوا بعد العودة من مصر؟ أي ذكريات لا تزال في صدورهم؟ هل لا زال الحنين إلى الوطن الثاني مشتعلاً أم أطفأه الزمن؟ اليونان الجارة الأوروبية الأقرب إلى مصر، ليس قرباً جغرافياً فقط لكن إنسانياً أيضاً. يا سعادة البيه، صاحبتهم موجودة وبترطن الجريجي وحتشقلب اللوكانجا. جريجي؟ جريجي إيه؟ فين هي صاحبتهم دي؟ ورينا صاحبتهم. ياسوس دي خبر يا ديسمنا. Yes. Oh, ξέρεις ελληνικά. Ναι. Συγγνώμη, θέλω να πάρεις τη σάντα μου. Καλά. Ευχαριστώ πολύ. Θα μείνετε πολύ στο ξενοδοχείο. Ναι. Περάστε να με δείτε στον αριθμό 14. Καλά. Υπηρεμπέτα. Yes. Ευχαριστώ πολύ. Yes. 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 Τάρα, ένα. Καλεπιτούλακ, ايه. ادتني معاد. معاد. ليه ما بتشوفش خليتك في المرايه؟ ما تاخدش بالك من حكايه المرايات دي، اصلها مرايات حرب. والمعد عشان ايه؟ عشان جمالك يا حبيبي. عشان انت عرفته ازاي انا اتكلمته جري؟ انا بعد 5 دقيقة هتشوف انا ازاي. عاش اليونانيون في حارات مصر وشوارعها ما يقرب من 200 عام. كانوا حينها اكثر الجاليات الاوروبيه انتشارا. كان السواد الاعظم منهم ينتمي الى الطبقه العامله، لذلك لعب العنصر اليوناني في وادي النيل دوراً بارزاً جداً عن أي عنصر أجنبي آخر. أهلاً أهلاً كلمير على الجميل. صباح الخير يا حريف، أنا عايزة نص وقت طول. مية أوكتون؟ ألف أوكتون؟ زي من انت عايزة يا روحي. بس ما فيش فلوس النهاردة. واخد نحكة بتاع انت، ويبقى أنا خدت كل الخصام. انا لاحظت ان الحي هنا نفس اسم حي مصر الجديده. ما هو هليوبولي. يعني هنا هليوبوليس نفس هي يعني نفس المدينه، نفس المهندس بنى مدينه مصر الجديده وجا هنا في اليونان وبنى المدينه دي على نفس الطريقه، على نفس ال نفس الاسم ونفس الشكل. ده بيفكرك في ميادين كتيرة بيفكرك بمصر؟ طبعا، عشان كده انا جيت هنا وقمت يعني في المدينة دي علشان احس ان انا جنب مصر. طيب دلوقتي احنا هنعمل ايه؟ هنروح بكرة النادي اليوناني؟ ممكن نروح نادي اليوناني، وبعدين ممكن كمان نزور المخرج كوستاس فارس، واحنا كتبنا مع الكتاب عن حياته في مصر وهينبسط قوي بيكم. قبل رحلة البحث عن اليونانيين العائدين من مصر ذهبت إلى جامعة بانديو في أثينا التي أسسها أحد اليونانيين المصريين لنتعرف على تاريخهم. متى بدأ في مصر وماذا فعلوا بعد العودة منها؟
διδάσκω τον Αιγυπτιώτη ελληνισμό περίπου 25 χρόνια, με αποτέλεσμα εκατοντάδες φοιτητές μου να έχουν διδαχθεί και να έχουν γνωρίσει την Αίγυπτο και την ελληνική παροικία εκεί. منذ 35 عاماً تعمل ماتولا سيديري أستاذاً للتاريخ الحديث في هذه الجامعة. تخللها ربع قرن قضتها بين أرشيف ووثائق اليونانيين العائدين من مصر. Όταν οι Έλληνες επέστρεψαν πια οριστικά στην Ελλάδα, ασχολήθηκα σε διάφορους τομείς και πάντα με πολύ μεγάλη επιτυχία. Γιατί ήταν ευφυέστατοι και ήταν και άνθρωποι οι οποίοι δεν φοβόντουσαν τη δουλειά. Ένας από αυτούς ήταν και ο Δημήτρης Χαριτάτος. Ο Δημήτρης Χαριτάτος, όταν επέστρεψε στην Ελλάδα, ασχολήθηκε με το αλουμίνιο. Γίνεται για ένα πολύ μεγάλο διάστημα και πρόεδρος του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων, ένα σύνδεσμος που υπήρξε, δημιουργήθηκε στο κέντρο της Αθήνας με σκοπό ακριβώς να συγκεντρώνονται οι Αιγυπτιώτες εκεί και να είναι ένας χώρος που ανταλλάσσανε απόψεις, σκέψεις, αναμνήσεις που είχαν από την Αίγυπτο. Πώς χάθηκε. Πώς χάθηκε. Δεν ξέρω. Έχω από τη Θεσσαλονίκη πάνω από όρια Ελλάδα, μαθαίνουν πάρα πολλά παιδιά αραβικά. Βρισκόμαστε στο Σύνδεσμο Αιγυπτιωτών Ελλήνων και είναι ένας χώρος που συγκεντρώνει ανθρώπους που έζησαν στην Αίγυπτο και που θέλουν να νιώσουν λίγο την Αίγυπτο. Hadal Makan, Makan Yunani Masri, نأتي إلى هنا ونتقابل مع بعض ونتكلم مع بعض على ذكرياتنا وعلى حياتنا وهذا يعني مهم جدا بالنسبة لنا وطبعا في مطعم مصري بيطبخ كل حاجة مصري من ملوخية الطعمية الملوخية الرز اللي هو المصري اللي أنا ما أكلتوش في أي بلد آخر حتى في البلاد العربية الروابط التي تربطني بمصر ما انقطعت ابدا ولذلك اخترت ان انا اشتغل في الادب العربي المصري علشان اكون قريبه من الثقافه المصريه والعربيه وذكريات طبعا من منطقتي ومن القاهره محفوره في ذاكرتي بشكل خاص وقد سجلتها ودمنتها في كل كتبي وخاصة في كتابي الذاتي نزعة معلجي المحفوظ برسا ابنة حي الجيزة واحدة من 200,000 يوناني تقريبا ولدوا وعاشوا بين أبناء الطبقة المتوسطة والفقيرة في مصر تاكي وسولا ولد عام 1944 في شارع مصرة بشبرا التحقا سويا بالمدرسة اليونانية في الحي الشعبي اليوم يكملان 75 عاما صحبة بالتمام والكمال وين فيك استجيب كيكا أنا مولودة في مصر في شبرا بوتا
1944. Την ίδια χρονιά με τον κύριο Σκοτωνίκη. Γιατί πηγαίναμε μαζί σχολείο. Μετά πήγαμε στην Ηλιούπολη. Ήταν τα καλύτερά μας χρόνια από πλευράς ηλικίας, οπωσδήποτε η γενιά δική μας, αλλά και από πλευράς ποιότητας ζωής. Ήταν πάρα πολύ καλά χρόνια, γιατί ζήσαμε ελεύθερα ως Έλληνες, ζήσαμε ελεύθερα, ζήσαμε ειρηνικά και με πολύ αγάπη με τον Αιγυπτιακό λαό. Ήταν φίλη μετράσα Μπατραχάνα, Φεσάρα Μασάρα. Φεσάρα Μασάρα. رحت من أنا مولود 44 ورحت المدرسة لغاية 55 وبعدين رحت في أبدية في الدمرداش عارف المدرسة الأبدية كان أولاد بس لغاية 65 بعدين راحوا البنات والأولاد كنا واحد وراحوا في مصر الجديدة. كان بس نبيش متي دوني باتريدا مص. دهي توي خمسان باتريدا ذيك جارا بقوة تفافيهم. منذ اعتلى محمد علي عرش مصر بدأت هجرة اليونانيين إليها في العصر الحديث. لكن هجرتهم لم ترتبط فقط بوضع بلادهم الاقتصادي آنذاك. ارتبطت أيضاً بحملة إبراهيم باشا على اليونان عام 1825. أن με ρωτούσατε πότε ξεκίνησε η διασπορά των Ελλήνων στην Αίγυπτο, θα σας απαντούσα πολύ απλά ότι οι Έλληνες υπήρχαν πάντα στην Αίγυπτο. Επισήμως, η διασπορά στην Αίγυπτο, η ελληνική διασπορά στην Αίγυπτο, ξεκίνησε μετά την Επανάσταση του 1821, όταν πολλοί Έλληνες μεταφέρθηκαν σαν εχμάλωτοι στην Αλεξάνδρεια από τον Ιμπραήμ. Ο Ιμπραήμ Πασά. Ο Ιμπραήμ Πασά. Τότε ξεκίνησε πρακτικά, επισήμως, η ελληνική διασπορά στην Αίγυπτο. Απελευθερώθηκαν, παρέμειναν στην Αλεξάνδρεια και επίσημα το 1843 οργάνωσαν την πρώτη ελληνική κοινότητα Αλεξανδρίας. Ακολούθησε η οργάνωση δεύτερης ελληνικής κοινότητας στο Κάιρο αυτή τη φορά. Τώρα, δίπλα και από τις δύο αυτές κοινότητες, Αλεξάνδρειας και Καΐρου, οργανώθηκαν τάχιστα πολλές μικρότερες κοινότητες. Μπορώ να αναφέρω μερικά ονόματα, η κοινότητα της Μίνιας, του Φαγιούμ, του Ζαγαζίκ, του Ασιούτ, του Πορτ Σαΐτ και πάρα πολλές άλλες. Κατά συνέπεια, όλη την εμπορική κίνηση της Αιγύπτου περίπου την ελέγχουν οι Έλληνες πάρικοι που βρίσκονται εκεί. Εγώ επέλεξα να μείνω στην Αίγυπτο. Μου άρεσε πάρα πολύ η αραβική κουλτούρα, η αιγυπτιακή κουλτούρα και ήθελα να τη γνωρίσω καλύτερα. Και έτσι μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία να γνωρίσω την Αίγυπτο πολύ πιο καλά όταν μπήκα στο πανεπιστήμιο και ακόμα περισσότερο όταν ξεκίνησα να μεταφράζω βιβλία. دلوقتي هنروح مع بعض لمنزل المخرج السينمائي اليوناني المصري كوستافيري علشان نزوره ونهديه كتاب كوبري لاجون عن حياته وشبابه في مصر وشبرا. Το Κούμπρι Λεμούν, η γέφυρα των λεμονιών, είναι ένα βιβλίο αυτοβιογραφικό του μεγάλου μας
σκηνοθέτης Κώστα Φέρη, ο οποίος γεννήθηκε στην Αίγυπτο και αποφάσισε να γράψει ένα σενάριο για την ηλικία, την παιδική του ηλικία. قبل أيام من لقائي مع كوستا صدرت رواية كوبري الليمون إي جيفرة تول مينيون. حولت بيرسا السيرة الذاتية لكوستا فيري إلى رواية تحكي عن اليونانيين الذين ولدوا في مصر ويحنون إلى العودة. بطل الرواية الحقيقي هو السينمائي كوستا فيري نفسه الذي وضعته الجوائز الحاصل عليها ضمن أفضل المخرجين الأوروبيين في العصر الحديث، لكن كوستا لم يبدأ من هنا في أوروبا، كانت البداية والنشأة من حارة قطة في حي شبرا بالقاهرة. أنا مولود في شبرا شارع العزيز رقم 8 في 1935. ήταν μια γειτονιά αδελφομένη. Είμαστε όλοι μια παρέα. Μαλτέζοι, Εβραίακια, Αιγύπτιοι φυσικά, ο φίλος μου Σαλάχ. Ήταν μια γειτονιά που είχε τον Σέχ Ελ Χάρα, οπωσδήποτε, αλλά είχαμε όμως και την Ουμ Ελ Χάρα. Ήταν η μητέρα του Σαλάχ, του φίλου μου, η Ουμ Σαλάχ, η οποία ήταν το στοιχείο της γειτονιάς. Πρόσεχε τα παιδιά και εκεί φώναζε κάθε τόσο «Για Ουάντια Σαλάχ», «Για Ουάντια Μοχάμαντ», «Για Ουάντια Κόφτα». Το Κόφτα ήταν Κώστας, αλλά ντρεπόταν να πει Κώστα. Και έλεγε Κόφτα και έπιανε τα γέλια, χακακακακα. Και γι' αυτό και η μάνα μου είπε, ας διορθώσουμε το όνομα, Κώστας Κωστάκης Τάκης. Και από τότε στην Αίγυπτο με φωνάζαν Τάκη. Για να μπορεί και η Μουσαλάχ να λέει, «Για Ουάντια Τάκη». αυτή ήταν η αγαπησιάρικη γειτονιά που ήταν... Μια οικογένεια, μια μεγάλη οικογένεια. Μια μεγάλη οικογένεια. Τα χρόνια του σχολείου ήταν δύο εποχές. Πρώτη εποχή ήταν στη Σούμπρα, στο δημοτικό της ΜΙΚΕ, πάλι ελληνικά. Εκεί μαθαίναμε και αραβικά φυσικά και όλα τα μαθήματα τα άλλα του Υπουργείου Παιδείας. Αλλά το δημοτικό ήταν κυρίως, αυτό που μας συγκινούσε ιδιαίτερα ήταν η μουσική, το μάθημα μουσικής. Και μάλιστα μαθαίναμε με την δασκάλα, την κυρία Δεσποινίδα Μαριάννα, τον εθνικό ύμνο τότε της Αιγύπτου στα ελληνικά. Και λέγαμε «Θεήμον συντήρησον βασιλέα των ημετέρων, το ρέκτην και φιλομούσον, φάρουκ το φίλε ελευθέρων, αυτού των θρόνων στήριξον, αυτού το κράτος κράτηνον». Τέλος πάντων. Και θυμάμαι μάλιστα μετά τον πόλεμο, όταν ήρθε μια επίσκεψη ο Ιμπν Σαούντ, και θα περνούσαν και από τη Σούμπρα. Και βγήκαμε στον δρόμο, καμαρωτοί, παιδάκια τώρα, 10 χρονών είμαστε τότε, 10-12 χρονών, και κάναμε πρόβα τον ύμνο. Μόλις περάσει έρθει ο Φαρούκ να τραγουδήσουμε τον ύμνο. Και τελικά όταν ήρθαν κάτι μοτοσυκλέτες γρήγορα, εμείς αρχίζουμε, ήρθε η δασκάλα, «Θεέ ημών συντήρησον», και περνάνε φαπ το αυτοκίνητο του Φαρούκ, το Ιμπν Σαούντ, τα πούλμαν με τις γυναίκες, τα πούλμαν με τα παιδιά του, τους γιους του και εμείς κόκαλο. كان تأسيس المدرسة عند اليونانيين في مصر يسبق في الأولوية تأسيس البيت، حتى إن أول مدرسة كانت عام 1830 في الإسكندرية قبل تأسيس قنصليتهم. تأسست بعدها المدارس اليونانية في أنحاء مصر إلى أن وصل عددها إلى 494 مدرسة في العام الدراسي 1930 كأكبر جالية أجنبية تمتلك مدارس.
Και πολλοί συμμαθητές μου πήγανε στην Αμερική, Αυστραλία, Ευρώπη και ορισμένοι είχαν έρθει εδώ. Και εδώ παλέψαμε, βολευτήκαμε, βρήκαμε δουλειές. Ευτυχώς εκείνο τον καιρό ήταν η εποχή που η Ελλάδα ανέβαινε τουριστικά και χρειαζόντουσαν ανθρώπους που να ξέρουν 2-3 γλώσσες. Και με αυτά τα εφόδια εγώ δεν μπόρεσα να σπουδάσω διότι είχα χάσει τον πατέρα μου και έπρεπε να δουλέψω. Και από το 1962 που ήρθα, ευτυχώς λόγω των γνώσεων που είχα αποκτήσει στην Αμπέτιο, μπόρεσα και βρήκα δουλειά και αυτά που έκανα στη ζωή μου ήταν με τις γνώσεις της Αμπετίου. Μετά στο γυμνάσιο πια έπρεπε να διασχίζω το Κούμπρι Λεμόνι. Γιατί η Αμπέτιο σχολή ήταν Μαδράσα τη Λαγαμπερία, έτσι τη λέγαμε. Ήταν στο κέντρο του Καΐρου, στη Σάρα Φουάντ, τώρα είναι σε το 20 Ιούλιο. Και πήγαινα στο σχολείο με τα πόδια για να μαζεύω τα 2 γρόσια που μου δίνει η μάνα μου για το τραμ. Γιατί πού να πάρεις το τραμ τώρα, να κάνεις σαμπάτα και να πηδάς από το τραμ. Πήγαινα με τα πόδια λοιπόν και περνούσα από το Κούμπρι Λέμον και γύριζα με τα πόδια για να μαζεύω τα 2 γρόσια και μετά το σχολείο να πηγαίνω στην Εσβακέα, στα Κάγκελα που ήταν τα παλαιοβιβλιοπολία, για να αγοράσω βιβλία, να κάνω τη βιβλιοθήκη μου. Και εκεί άρχισε η μανία μου για το σινεμά. بعدما أنهى كوستا دراسته في مصر عاد إلى اليونان ليبدأ حياته المهنية حتى سطع نجمه في السينما الأوروبية بعدها جاءت له الفرصة بالصدفة لزيارة مصر للمرة الأولى بعد الرحيل عنها في 1977 χρειάστηκε να πάω στο νέο Δελχή που ήμουν καλεσμένος στο φεστιβάλ κινηματογράφου με την ταινία μου Προμηθέας. Ο Προμηθέας είχε πάρει και το βραβείο καλύτερης μουσικής στο φεστιβάλ του Καΐρου. Και το αεροπλάνο έκανε τράνζιτο στο Κάιρο. Το βράδυ σταμάτησε το αεροπλάνο, βγήκαμε και το πρωί θα ερχόταν το άλλο αεροπλάνο να μας πάει στο Νέο Δελχή, στην Ινδία. Με το που πάτησα το πόδι μου στο Κάιρο, με το που βγήκα στο αεροδρόμιο και με χτύπησε αυτό το αεράκι του Νείλου, το υγρό, με τη μυρωδιά της κουσμπάρα, έπιασε τα γράμματα. Δεν ήξερα γιατί, άρχισα να κλαίω. Έχω ακούσει ανθρώπους που πέφτουν γονατιστοί και φυλάνε το χώμα. Είναι απίθανο αυτό που νιώμαστε. Όταν πηγαίνουμε στην Αίγυπτο, αυτό που αισθανόμαστε είναι σωματικό. Όλο μας το σώμα πια αρχίζει και τρέμει. Όταν γύρισα στην Αθήνα, λέω ήρθε η ώρα να γράψω τη ζωή μου. Έκανα προσκύνημα, είδα τη γειτονιά, σηκώθηκε όλη η γειτονιά στο ποδάρι και λέει ο Ιώστελ «Έμπνελ χαϊάτα, γκά φιμπέτου, φιμπάλα του». Και έγινε γιορτή μεγάλη, εκεί πια αποφάσισα να γράψω σήμερα. Πνίγομαι, πέτανε σε θάνασα. ما بين عام 1977 حتى اليوم ذاع صيت كوستا في أوروبا بعدما أخرج فيلمه ريبيتيكو الذي حصد جائزة مهرجان برلين السينمائي. Αυτό είναι η αργυρά εκτός η αρκούδα του Βερολίνου, ένα από τα μεγαλύτερα βραβεία στον κόσμο, βέβαια, μαζί με τις Κάνες και τη Βενετία. Το 1984, σε εδώ και 40 χρόνια περίπου. Αυτό είναι ένα βραβείο, δεν θυμάμαι από πού είναι, από έναν οργανισμό ή ένα φεστιβάλ. Αυτό είναι το βραβείο του Συνδέσμου των Αιγυπτίων των Ελλήνων. Λακίνα Κώστα λαμ ιάνσα Κούμπρι Λεϊμόν. عرض السيناريو على لجنة السينما في اليونان لكنه رفض حتى ظهرت بيرسا كوموتسي. Και μάλιστα μου έκανε εντύπωση στο τέλος του βιβλίου που γράφει ότι όλες του οι επιθυμίες έγιναν πραγματικότητα εκτός από μία, να επιστρέψει στην Αίγυπτο. Και πιστεύω ότι αυτό είναι το όνειρο κάθε Αιγυπτιώτη, να επιστρέψει
κάποια στιγμή στην Αιγύπτο. Ρουγκώ ηλα μασρε. Έχω ένα λαπκολίο μου, ένα κολλήμα μπάντε, φελμπάντε, ενεργά με μαδράσα. Ο έκανετο ο μαχάρ τετβοχά λεκόλλη αουλάντ. يعني امي تطبخ لكل الاولاد في البيت وبعدين اليوم الثاني الست صارت ما تطبخ لكل الاولاد في المبنى وبعدين اليوم الثالث ست سوسو ابويا كان بيشتغل في مطعم يوناني يعني هو كان يدير المطعم اليوناني وأنا كنت أروح أساعده في الأهرامات. Η ελληνική παροικία στην Αίγυπτο είχε δύο συνιστώσεις. Η πρώτη συνιστώσα ήταν μια μεγάλη μάζα εργατών που υπήρχαν εκεί και εργάζονταν βέβαια και τεχνίτες, εργάτες και τεχνίτες. Μια άλλη όμως συνιστώσα ήταν η οικονομική, μια μεγάλη οικονομική ελίτ, η οποία είχε κυρίαρχη θέση και στην παροικία, αλλά και στην αιγυπτιακή οικονομία και κοινωνία. لم يخرج اليونانيون من مصر بأيد فارغة. القارئ لتاريخ أثينا الحديثة ستمر أمامه قائمة محددة بأسماء مؤسسيها. هذه القائمة يجلس على رأسها يونانيون مصريون. على سبيل المثال للحصر، عادت أسرة الخواجة بناكي تاجر القطن إلى اليونان لتشارك في تأسيس جامعة أثينا ومؤسسات أخرى مهمتها بناء اليونان الحديثة بعد الاستقلال عن تركيا. الخواجة باندوس نفسه عاد إلى هنا ليؤسس أول جامعة للعلوم السياسية في شرق أوروبا، وهنا في حرم الجامعة دفن مع شاهد قبر تخليداً لذكراه. لكن عملاً فريداً آخر أنجزته أسرة يونانية عائلة من مصر لا يزال شاهداً على تاريخ مصر الحديث. نقل آل خريتاتو من مصر كل ورقة طبعها اليونانيون وكل صورة التقطت في وادي النيل وقاموا بتأسيس مكتبة عامة في أثينا يحفظ فيها حتى الآن تاريخ اليونانيين المصريين أو للدقة يحفظ فيها جزء مهم من تاريخ مصر الحديثة. έχουν φτιάξει το Ηλιά. Είναι ένας χώρος όπου εκεί συγκέντρωσε όλα τα βιβλία, όλα τις αφίσες, φωτογραφικό υλικό, τα δημογραφικά, λεξιαρχικές εγγραφές που υπήρχαν στην παροικία, στην Αλεξάνδρεια, τα έφερε από την Αλεξάνδρεια εδώ, έκανε μια τεράστια δουλειά με τη βοήθεια πολλών εθελοντών, τα ταξινόμησε και αυτή τη στιγμή εμείς οι ερευνητές εδώ στην Αθήνα έχουμε τη δυνατότητα να πηγαίνουμε στη βιβλιοθήκη του Ηλιά, στο τμήμα του Αιγυπτιώτη Ελληνισμού και εκεί να βρίσκουμε τα περισσότερα από τα στοιχεία που χρειαζόμαστε για να προχωρήσει η έρευνά μας. ما يضفي أهمية أيضاً على أرشيف اليونانيين المصريين هو أن جاليتهم كانت رائدة صناعة الورق في مصر. فما بين عامي 1862 حتى 1972 أصدر اليونانيون في مصر 331 صحيفة باللغة العربية واليونانية في الإسكندرية والقاهرة وأسيوط وبورسعيد ودمنهور والزقازيق. حفظ آل خريتاتو في مكتبة إيليا ذاكرة مصر واليونانيين في القرن الماضي وصار على خطاهم كوستا الذي أرخ بأعماله في السينما الغربية للشخصية المصرية واليونانية المتمصرة ليحفظها في ذاكرة أوروبا. Εκεί όμως που ανακάλυψα εκ των υστέρων ότι αυτό που μου έμεινε είναι στους χαρακτήρες των ανθρώπων. Δηλαδή έκανα μια ταινία
που λέγεται «Δύο φεγγάρια τον Αύγουστο». Και είχα έναν ήρωα που συμπεριφερόταν με ένα τέτοιο τρόπο, ντροπαλός, διστακτικός, ευγενικός, συγκρατημένος, που εγώ για μένα ήταν κωμωδία. Όταν παίχθηκε στην Ελλάδα, πήρα τα βραβεία της, όλα κλπ. Το αντιμετωπίσαν σαν δράμα, ποιητικό δράμα. Δεν γελούσε άνθρωπος. Έλεγε, απέτυχα. Είχα την τύχη ένα χρόνο αργότερα να δω την ταινία στο Κάιρο, στο Φεστιβάλ του Καΐρου, στο σινεμά Κάιρο Πάλας, γεμάτο από Αιγύπτιους. Το γέλιο που έπεσε ήταν μια αληθινή κωμωδία. Η μόνη που με καταλαβαίνει ήταν η Αιγύπτη. Αγέρας! Καλησπέρασες, καλησπέρασες, καλησπέρασες. Καλώς ορίσατε, κύριε. Κύριε. Ναι, κύριε Γκαμίλ Όπλο. Γκαμίλ Όπλο. Γκαμίλ Όπλο. Ναι. Τι ωραίο όνομα! Ναι, αυτό το καλά είναι ότι δεν έχω στο το τετέλεσαι, θα καθότησαι. Αν τα φάει το κοθόστα, αν τα πόρει τη γούστη. ما بين المجتمعين اليوناني والمصري كان التأثير والتأثر بارزا في الفن. Πολλές αγάπες γνώρισα أمسافر وحدك أمسافر وحدك. لم يكن إذن كوستا وحده الذي أضاف في أفلامه سمات من الشخصية المصرية، بل قام الفن المصري هو أيضا بإضافة سمات من الشخصية اليونانية في أعماله. ساميرياكو غانيم بولوس. هلا أنيتا هلا هلا بانو أنيتا تي كانس كلا الحمد لله. هلا نخوريبسو هلا أبا. ده خواجة ويومنا نادي وفل إن شاء الله. طب حبيبي. نعم. أنا سايح. يكونش قصدك سايح؟ إيه هو ده. آه. وخيط أباك سفلي واحد يكون يعرف لغات كويس. على مثلا لم يكن الخواجة بيجو يونانيا، كان فنانا مصريا أبا عن جد، لكنه تأثر بصداقته العميقة مع جيرانه من اليونانيين. ظهر هذا التأثر واضحا على تقمصه للشخصية اليونانية بامتياز. يا خواجة مالك مربوك في ايه؟ مصيبة، كل ما واخد مصارف لكتبه مسلق معايا مش قادر نخلص الجواب. كنت أحب أوي الأفلام المصرية وطبعا الكوميديات، وكل يوم جمعة أتفرج عليها، وكل يوم حد يعني بعد المذاكرة أتفرج عليها. ولما جيت في اليونان كنت بتفرج على الكوميديات اليونانية، ما بضحكش، مش فاهمها، لأن الروح المصري يعني كنت بفهم الروح المصري أكثر من الروح اليوناني، فكان صعب أنا يعني أشوف يعني الناس التانية بتضحك على الكوميديات اليونانية، أنا مش قادرة أضحك، بقول لهم بيضحكوا على إيه، أنا مش عارفة يعني أضحك. طبعا بعد 30 سنة أو 40 سنة في يعني عشرة مع يونانيين بدأت أفهم الهيومر، يعني بدأت أفهم الكوميديا، بس مش زي الكوميديات المصرية أبدا. عبد الوهاب. ومش بس الحليم عبد الحافظ. عبد الحليم حافظ. عبد الحليم حافظ. لا لا لا. كابتن تنتي ما ميتو. تنورا نورا وهي تنورا نورا تلقي وفريد الأندرش. أو عبد الحليم حافظ اللي جتو. Το χουρ, πώς είναι το, τα συντρίμια, χουρα, χουσούρα, χασούρα, χουσάρα, χουσάρα, αυτός έλεγε αυτό. Φυσικά η πρώτη ταινία που με τράνταξε ήταν το «Γράμμο Αντκάμ». «Γράμμο Αντκάμ» για μένα ήταν φοβερή ταινία, μεγάλη εντύπωση. Και όταν άρχισα να σκέφτομαι για σινεμά, αυτό θυμόμουν πάντα. Μετά αργότερα, όταν άρχισα να πηγαίνω στην Αμπέτιο, συνδέθηκα και με τον Γιώργο τον Ιορδανίδη. Ο Γιώργος ήταν και ηθοποιός του Αιγυπτιακού κινηματογράφου.
Ο Χαόγκα Γιώργο. Δίπλα στην ένωση από φύτα Μπετίου ήταν το γραφείο το κομπαρσάδικο που λέγαμε εμείς. Κομπάρς. Του Ουάλι. Ο Ουάλι. Δεν θυμάμαι το επίθετό του. Λέγαμε στο Ουάλι. Και μας είπε μια μέρα ο Γιώργος, θέλετε να δουλέψετε στον Αιγυπτιακό κινηματογράφο ως κομπάρση. Αστιεύεσαι. Άλλο που δεν ήθελα, εγώ ήθελα να κάνω σινεμά, οπότε ευκαιρία να πηγαίνω όχι για τα 7 γρόσια την ημέρα που παίρναμε, καλά και αυτά, αλλά για να δω από κοντά πώς γυρίζονται οι ταινίες. Και έτσι άρχισα να πηγαίνω κομπάρσος στον Αιγυπτιακό κινηματογράφο. Θυμάμαι την πρώτη ταινία του Σαχίν, το που έχω παίξει και εκεί ένα πέρασμα, τον Μπάμπελ Χαλίν. Α, έπαιξα και στην πρώτη ταινία του Όμαρ Σρίφ και του Αμπτελχαλίμ Χάφιζ, Αϊάμουν Αλχαλουα, Φάτερ Χαμάμα. Και κομπάρσος κάπου με τον κόσμο, με τα παιδιά. Τώρα στο πανεπιστήμιο εκεί. Αϊάμουν Αλχαλουα, Φάτερ Χαμάμα. Αλλά άνοιξε κι άλλη μπουκάλα και την κοινωνία τώρα την έπεσε να μπαρά. Βίβα τα φαρμάκια που ήταν. Ξαφνικά ανακάλυψα πρόσφατα τον Χάμζα Νάμιρα. Καταπληκτικός και είναι παιδί του της Ταχρίρ, της πλατείας Ταχρίρ, το Μπάλαντι για Μπάλαντι, που ξανατραγούδησε τον Μπάλαντι για Μπάλαντι του Σέρεν Νταρουίς, με ίσως αλλαγμένους λίγο τους στίχους, όπου λέει «Εμπάμπα Μουνί Ουσόμπρα Χωσέν», δεν ξέρω τι άλλο, «Ουλόμπρα», κάνει ομοιοκαταληξία τη Σούμπρα με την όπερα. Καταπληκτικό, εγώ τρελαίνομαι με αυτό το τραγούδι, είναι μεγάλη μου αδυναμία. Είναι πραγματικά για μένα από τους ανθρώπους που συνεχίζουν την παράδοση. Όταν όμως μια φορά το τόσο πηγαίνω στον Σύνδεσμο Αιγυπτιωτών Ελλήνων και λέω στο Ρένταφ μια μολοχέα, ουρόζ, να μυρίσει την μολοχέα ζεστή και λίγο ρύζι μαζί ή ένα σάντουιτς φουλ ή ένα σάντουιτς ταμέια. Δεν αλλάζουν, δεν βρίσκεις άλλο πράγμα. لم يكتفي اليونانيين المصريين بخلق عالم مصري موازي في نادي العائدين من مصر، لكن أدخلوا أيضاً في قاموس اللغة اليونانية كلمات مصرية أصبحت بمرور الزمن مصطلحات يونانية من أصل مصري. كان في كلمات كثيرة نستخدمها يعني في مصر، ولكن حملناها معنا في اليونان. طبعا بعد شوية يعني فهمنا إنها مش يونانية يا مصرية، لأن اليونانيين هنا مش فاهمين إحنا بنقول إيه، بس منها يعني كلمات مثل حرام، يعني حرام كده أو حرام كده، كنا حرامي أفتو إيه حرامي كده، مش حرامي، مش الحرامي، الحرام كنا بنستخدم، أمي كانت بتستخدمها قوي، تقول يعني حرامي نرمي ال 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 الأكل لما يعني اليوم الآخر لابد إحنا نأكله حرامي حرامي يعني حرام. الجبالة السندارة تكوزي تثيروا روب تون لين سنجيش تون لين بوابيس إن أركتا πράγματα. Παρά πολλές λέξεις μας έχουν μείνει όπως τις λέγαμε στην Αίγυπτο. Δηλαδή η μπατανία στην Ελλάδα δεν την ξέρει κανένας, είναι κουβέρτα. Εμείς λέγαμε μπατανία. Ο θυρωρός στην Ελλάδα λέγεται θυρωρός. Εμείς το λέγαμε μπουάμπι, από τον Μπαουάμ. Οι γκυράν, οι γείτονες. Τι να πω, πάρα πολλές λέξεις.
Βέβαια σιγά σιγά αναγκαστήκαμε να τις προσαρμόσουμε γιατί δεν μας καταλαβαίνανε εδώ. Όταν γεννιέσαι και ζεις 22 ολόκληρα χρόνια σε έναν τόπο, αυτός ο τόπος είναι η πατρίδα σου. Αυτό είναι, το κατάλαβα όταν γύρισα στην Αίγυπτο και από τότε κάθε φορά που επιστρέφω στην Αίγυπτο, είναι σωματικό. Το νιώθεις όλο στο σώμα. Αρχίζει και τρέμει το σώμα σου. Έχω δυσκολία τώρα. Δεν δυσκολεύεις τώρα. Άσαν είναι σαν να πάει στο θερμάς. Ας λέει, τάρφ, λεγάκι τα μοντάσια. Φεμπάθρο με μαντράσα, Όταν λοιπόν τελειώνεις από όλα αυτά, την είδαμε την Ελλάδα, φύγαμε και για το Παρίσι, γυρίσαμε τον κόσμο όλο και τελικά γυρίζεις στην Ελλάδα, εκεί καταλαβαίνεις ότι η πατρίδα σου είναι πίσω. Η πατρίδα σου είναι στην Αίγυπτο. Και εκεί θέλω να... Καλά, ας μην μιλήσουμε έτσι για δυσάρεστα πράγματα, αλλά εκεί θα ήθελα να τελειώσει τη ζωή μου. Στον Ήλο, στον Άγιο Γιώργη, που με βαφτίσανε κιόλας. Εκεί. Η αληθινή μου πατρίδα είναι η Αίγυπτος. Τελείωσε. Είναι στο αίμα μου, στο σώμα μου. حلم معظم اليونانيين المصريين انه الرجوع الى مصر او اعيش هناك الى الابد او الى الاخر. وطبعا ابي مدفون في القاهره واحس انه ان جزء مني في القاهره. الخريتاتو بيرسا كوموتسي كوستا فيري تاكي وسولا وآلاف غيرهم من العائدين إلى اليونان هم شهود عيان على تاريخ مصر التي تعيش داخلهم ويحلمون يوما ما بالعودة إليها. سلمى يا سلامة رحنا وجينا بسلامة لأوروبا لأمريكا. الغربة هما بتورج تتخلص علي عيون خاطره مي روح المصري برضو طول عمره جمهور وحياة ربنا المعبود ويقاتل بنيانها محمود هدى وطولتها